Good day everybody. Στην πραγματικότητα, δεν αισθάνομαι ελπίδα κατά τους 3 μήνες κατά τους οποίους έκανα έκκληση στον πρόεδρο Μπάσερου και τον πρωθυπουργό της Σενεγάλης. Οι οποίοι ήταν η μεγάλη μου ελπίδα επειδή ήρθαν στην εξουσία με τον τίτλο της καταπολέμησης της διαφθοράς και τους έστειλα αρκετές υποθέσεις διαφθοράς. 1 υπεξαίρεση κεφαλαίων, 2 κλοπή του πηδαλίου και της προπέλας του πλοίου μου Sunrise 3, 3 κλοπή πειρατείας του πλοίου μου Sunrise 3. 4 κλοπή του εξοπλισμού του πλοίου μου Sunrise 3. 5 παραχάραξη και κλοπή $13,336 στα χέρια της τράπεζας. 6 απάτη και κλοπή χρημάτων με πλαστές τραπεζικές επιταγές. 7 παραβίαση εμπιστοσύνης μέσω εντολής της εταιρείας STAM προς τις 2 εταιρείες, Atlantis Marine, με αποκλειστική διαχείριση του ναυτιλιακού πρακτορείου STAM. Και δέσμευσης από το ναυτιλιακό πρακτορείο STAM προς την εταιρεία Atlantis Marine να μην επικοινωνήσει με τους πλειοκτήτες. Μετά από όλα αυτά, ο Γκάμπριελ Μπάς, γενικός διευθυντής της εταιρείας STAM, δεν τήρησε όλες τις δεσμεύσεις και επικοινώνησε με τους εφοπλιστές. Τους έκλεψε χρήματα, 41.000 ευρώ, τα οποία έκλεψαν από τους ιδιοκτήτες του πλοίου Λίτζα. Εξαιτίας αυτού, εγώ, ο Γενικός Διευθυντής της Atlantis Marine, έχασα τους πελάτες μου, τους ιδιοκτήτες του πλοίου Λίτζα. Η Atlantis Marine είναι ο εκπρόσωπος των ιδιοκτητών του πλοίου Λέγκα στη Σενεγάλη. Ο Digibel Base πήρε επίσης τα χρήματα και δεν έδωσε επίσημα τιμολόγια. 8. Ο δικηγόρος Ιμπραχιμ Νιάνγκ είναι προδότης του όρκου, ο οποίος πούλησε επίσης την αγωγή μου. Και τα στοιχεία είναι ξεκάθαρα με πολλές αποδείξεις. Η σημαντικότερη από τις οποίες είναι ότι απέκρυψε όλες τις συζητήσεις του δικαστηρίου και δεν ενημέρωσε την Atlantis Marine για την απόφαση του δικαστηρίου την ίδια ημέρα που εκδόθηκε η απόφαση του δικαστηρίου. Αλλά μετά από 65 ημέρες, και δεν έφερε αντίρρηση στην απόφαση παρά τις απαιτήσεις της Atlantis Marine. Εγκατέλειψε επίσης την υπόθεση και δεν εμφανίστηκε στη δίκη των ενστάσεων. 9. Ο διευθυντής της Atlantis Marine κατέθεσε καταγγελία στον πρόεδρο του δικηγορικού συλλόγου. Ζήτησε δικηγόρο, αλλά δεν έλαβε απάντηση από τον πρόεδρο του δικηγορικού συλλόγου. 10. Ο γενικός διευθυντής της Atlantis Marine Company υπέβαλε καταγγελία στο γενικό διευθυντή του Dakar Port και διευθυντής του λιμανιού του Ντακάρ και βοηθός διευθυντής λιμένος του Ντακάρ και ο γενικός εισαγγελέας. Ρώτησε τον αγοραστή, τον Γκάμπριελ Μπάς, και από το Συνεργείο Συντήρησης και ένα αίτημα από την αστυνομία του Κολομπάν. Επίσης, ο Γενικός Διευθυντής της Atlantis Marine ζήτησε να επανεγκατασταθούν οι έλικες, το πηδάλιο και ο εξοπλισμός του πλοίου για να προστατεύεται το πλοίο από τη βύθιση, αλλά κανείς δεν κινήθηκε. Κανείς δεν απάντησε και το πλοίο βυθίστηκε. Τώρα το πλοίο Sunrise κόβεται και ο πλειοκτήτης δεν έχει λάβει το τίμημα για το πλοίο του. Και σε όλους αυτούς που αναφέρθηκαν παραπάνω, κανένας από αυτούς δεν απάντησε, και κατά συνέπεια, εγώ προσωπικά, ο Γενικός Διευθυντής της Atlantis Marine, Μουστάφα Αλάλ, θεωρώ ότι το κράτος της Σενεγάλης είναι εκτός διεθνών νόμων και επικίνδυνη χώρα για το παγκόσμιο εμπόριο, και αυτό το βίντεο είναι καταγγελία στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, τα Ηνωμένα Έθνη και το Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό, η διεθνής κοινότητα και η κοινή γνώμη, ναι, μια καταγγελία κατά της κυβέρνησης της Σενεγάλης, η οποία δεν προστατεύει τους επενδυτές και δεν ακούει εκκλήσεις για βοήθεια. Δεν θα απευθυνθώ πλέον στην κυβέρνηση της Σενεγάλης μέσω του καναλιού μου και θεωρώ ότι η κυβέρνηση της Σενεγάλης δεν απαντά σε άμεσες καταγγελίες και επίσης μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Και δεν μου έχει παράσχει κανένα δικηγόρο να μελετήσω τα έγγραφα και τα αποδεικτικά στοιχεία μου. Αυτό είναι μια ενθάρρυνση για απατεώνες, συμμορίες και συμμορίες πειρατών πλοίων. Θα συνεχίσω να παρουσιάζω αρχεία διαφθοράς μέσω των social media για χάρη της διεθνούς κοινότητας και όχι για την κυβέρνηση της Σενεγάλης μετά σήμερα. Προσπάθησα προσωπικά να προστατεύσω τη Σενεγάλη. Αλλά δυστυχώς η ίδια η κυβέρνηση της Σενεγάλης δεν θέλει να προστατεύσει τη Σενεγάλη.